Μάρκο, τι έχεις? Δεν θα κατέβεις να φας μαζί μας? Προσπαθώ να τελειώσω ένα βιβλίο και μετά. Τώρα που τρώμε. Τώρα. Σε πειράζει να κάτσω εδώ μαζί σου? Δεν θα σε ενοχλήσω. Κάτσε. Εύα, τι κάνεις εκεί? Γιατί φέρεσαι έτσι στην αδερφούλα σου? Ετερφαλής αδερφούλα. Καλά, το ίδιο είναι. Γιατί φέρεσαι έτσι? Γιατί είχα μια δύσκολη μέρα. Θα σε βοηθήσω εγώ να την ξεπεράσεις. Δηλαδή? Περίμενε και θα δεις. Εύα, μπορεί να μας δουν. Μάρκο, δεν είναι κανείς εδώ μέσα. Δεν θα μας δει κανείς. Τι έγινε? Θανάση γουρούνι. Αυτό το πανί είναι σχαμερό. Είσαι βλάκας, ρε. Είσαι βλάκας. Μας άρεσε, χαμογελούσες. Τι χαμογελούσα, ρε καραγκιόζη. Χαλάρωσε. Να σου πω, σε πειράζει να κάτσω εδώ μαζί σου να σου κάνω παρέα? Τι θες να κάνεις? Δεν θα σε ενοχλήσω. Ας το καλύτερα, κάτσε μόνος σου.